Μία ερώτηση που πηγάζει στην καθημερινότητά μου είναι ποιο είναι το σωστό ύψος στον άντρα και ποιο είναι το σωστό ύψος στη γυναίκα. Πολλοί άντρες σήμερα δεν ξέρουν πώς πρέπει να συμπεριφερθούν, γιατί πρέπει να συμπεριφερθούν με κάποιο τρόπο και το ίδιο και οι γυναίκες. Και όταν εγώ τους λέω πράγματα που εγώ βιώνω σωστά και που έχουμε συζητήσει μαζί, τα δέχονται μεν, αλλά δεν ξέρουν και πώς να τα διαχειριστούν και γιατί να τα ακολουθούν. Επομένως εδώ έχουμε την ερώτηση ποιο είναι το ύψος στον άντρα και ποιο είναι το ύψος της γυναίκας. Θα θίξω κάτι γιατί είπες ότι η ερώτησή σου, οι ερωτήσεις πηγάζουν από την καθημερινότητα. Μα το βιβλίο είναι επίκαιρο και μιλάει στην καθημερινότητα. Μα το ίδιο το βιβλίο λύνει προβλήματα της καθημερινότητας. Μα το ίδιο το βιβλίο θα είναι επίκαιρο μέσα σε όλα τα χρόνια που θα ακολουθήσουν. Αλλιώς δεν θα είναι πνευματικό βιβλίο. Το αληθινά πνευματικό βιβλίο είναι αυτό που κάθε μέρα, στο κάθε μέρα της ζωής, είναι επίκαιρο και απαντά στα προβλήματα και τα εσωτερικά των ανθρώπων και τα προβλήματα της ζωής απ' έξω. Θα δανειστώ κάτι που είπες. Ποιος είναι ο αληθινός άνδρας, με ρωτάς, και ποια είναι η αληθινή γυναίκα. Ποιο το ύψος. Κοίτα που έχουμε φτάσει οι νέοι άνθρωποι στην εποχή μας να με ρωτάνε ποιος τελικά είναι ο άνδρας. Οι γυναίκες πολλές, το ρωτάω και εγώ στους ανθρώπους, σε γυναίκες ιδιαίτερα, τι σημαίνει γυναίκα, και δεν ξέρει να μου απαντήσει. Δεν ξέρει. Και καταλαβαίνει με την ερώτηση που της κάνω ότι ενώ είναι γυναίκα δεν ξέρει τι είναι γυναίκα. Ή αρχίζει να μου λέει είναι ένα στολισμένο πλάσμα με πολύ μπογιά στο πρόσωπο, με κόκκινα χείλη, με πολύ μεγάλα φανταχτερά φορέματα και αυτό είναι γυναίκα. Αλλά δεν είναι αυτό η γυναίκα. Εχτες η Ειρήνη με ρώτησε κάτι πολύ σπουδαίο. Πολύ σπουδαίο. Γιατί πρέπει να κάνουμε καλό. Γιατί συμφέρει, είπε τη λέξη συμφέρει να κάνουμε καλό. Κοίτα που φτάσαμε. Κοίταξε τι προβληματιζόμαστε. Ανθρώποι του πανεπιστημίου, άνθρωποι που ζουν μέσα στα σχολεία, άνθρωποι οι οποίοι ζουν πολλούς και πολλούς δασκάλους και καθηγητές και ανθρώπους οι οποίοι φέρουν επιστήμη, και επιστήμη σημαίνει λογική σκέψη και λογική σκέψη σημαίνει σκέψη τελειοποιημένη στην αγάπη. Με ρωτάνε γιατί συμφέρει να κάνω καλό. Με ρωτάνε ποιος είναι ο άντρας. Αυτό ξέρεις τι σημαίνει. Τι να σου πω ποιος είναι ο άντρας. Τι να απαντήσω στον κόσμο ότι είναι ο άντρας. Την πραγματικότητα του άντρα. Άνδρας είναι αυτός που έχει ύψος αρετής. Που έχει κοινωνία με την εσωτερική του Χριστότητα. Άνδρας είναι όριμος στο νου, όριμος στο λόγο, όριμος στην καρδιά του. Άνδρας είναι ο άνθρωπος που έχει Θεό στην καρδιά του αρετής. Είναι πνευματικός άνδρας και έχει ποιότητα. Όπου λέμε πνευματικός άνθρωπος, μιλάμε για οντολογική ποιότητα. Δεν μπορεί να είσαι άνδρας χωρίς ήθος, χωρίς ύψος, χωρίς ακεραιότητα, χωρίς ειλικρίνεια, χωρίς το πρώτο μεγάλο συστατικό του ανδρισμού που είναι τι. Ενιαίος, ένας στο νου, ένας στο σώμα, ένας στην καρδιά. Είσαι πράξη και ύπαρξη ζωντανής αρετής. Αυτός είναι ο άνδρας. Ο άνδρας, ο πραγματικός άνδρας, δεν σταματάει στις ερωτικές του δυνάμεις, δεν σταματάει στις διανοητικές του δυνάμεις, δεν σταματάει στις ανθρώπινες φυσικές του δυνάμεις, επεκτείνεται και πάει ένα βήμα μπροστά κι άλλο ένα βήμα μπροστά κι άλλο ένα βήμα μπροστά που δεν σταματάει ποτέ. Και είναι ο άνδρας εκείνος που κάθε μέρα ωρεώνει τον εαυτό του και γίνεται πιο υψηλός άνθρωπος, πιο ισορροπημένος άνθρωπος, που είναι ολοκληρωμένος στο νου, στην καρδιά, στο συναίσθημα. Δεν έχει άλλη ωριμότητα στο νου, άλλη ωριμότητα στο συναίσθημα, άλλη ωριμότητα στον ερωτισμό του, άλλη ωριμότητα στη φαντασία του, άλλη ωριμότητα στην πράξη της ζωής. Άνδρας
θα λέγαμε μία φράση, σημαίνει ευθύς, σημαίνει κύριος, σημαίνει αλήθεια. Αλήθεια που δεν σταματάει στη δική του μικρή αλήθεια, που δεν σταματάει στο δικό του μικρό εαυτό. Άνδρας σημαίνει αυτός που βγήκε έξω από το εγώ του, που βγήκε έξω από το μικρό του εαυτό, που βγήκε έξω από το τραυματισμένο πλάσμα, το ανθρώπινο πλάσμα που έχει τραυματιστεί. Άνδρας σημαίνει αυτός που μπορεί να αφήσει όλο το δικαιό του στα χέρια αυτών που τον κακοποιούν και να παραμείνει ακέραιος, να παραμείνει ζωντανός, να είναι ιερουργός της ζωής. Για τον απλό κόσμο που τυχόν μας ακούσει και για τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν μια πιο χαμηλή απάντηση ώστε να ωφεληθούν στην καθημερινότητά τους, θα έλεγα ότι ο άνδρας ολοκληρώνεται και πρέπει να ολοκληρώνεται σε ένα στοιχείο. Λέμε σε ορισμένους άνδρες, αυτός είναι μπουλντόζα, λένε, τα παίρνει όλα μπροστά. Καλά, άσχημα, τα ισοπεδώνει όλα. Είναι ο άνθρωπος που προχωρά σαν ένα όχημα χωρίς οδηγό. Τον λέμε μπουλντόζα. Τουλάχιστον έχει ένα. Ένας μεγάλος μυσταγωγός της προσευχής, υψηλός μυσταγωγός των δυνάμεων, έλεγε, τώρα που είμαι ανώριμος, σαν άνδρας, υπάρχω σαν ένα χνούδι που το φυσάει ο άνεμος και πάει στις κακές σκέψεις, πάει, χάνεται, λέει, βλέπει τον εαυτό του χαμένο. Ο Θεός του επιτρέπει να βλέπει που είναι. Μετά όταν ορίμασε λίγο, λέει, και εσύ με έκανες από λάσπη σαν γη ξερή και διψώ. Τι δίψαγε? Διψώ, λέει, τη βροχή, τη γλυκύτητα, την καθαρότητα. Και μετά όταν ορίμαζε άλλαζε και όταν έφτασε στο τέλος, λέει, τώρα φωνάζει ενθουσιασμένος όταν είδε τον εαυτό του για πρώτη φορά στον άνδρα, είμαι ξύφος στα χέρια του Θεού που κόβει για να δίνει ζωή, όχι για να φωνεύει. Ο άνδρας πια είχε ολοκληρωθεί μέσα του και ήταν ένα ξύφος, ένας υψηλός άνθρωπος, ο οποίος μετέδιδε στα όντα ζωή. Και όταν ορίμασε και έγινε τέλειος στην καρδιά, εφώναξε εκείνο το υπέροχο, όταν θα με κάνεις τέλειο, ήταν λίγο πριν πάει στην τελειότητα, λίγο πριν συναντήσει το πνεύμα της ζωής, το πνεύμα του Θεού, φώναξε, όταν θα με κάνεις τέλειο στο λόγο. Θα μου κάνεις όλο το λόγο μου ύμνο δοξαστικό. Θα κάνεις όλο το λόγο μου, ό,τι κι αν έζησα, όλη μου τη ζωή θα την κάνεις τώρα, του λέει του Θεού, ποίηση που θα σε υμνεί. Άρα, άνδρας είναι ο τέλειος στο λόγο. Βεβαίως, άνδρας μέσα σε αυτό είναι και ο άνδρας ο αγαπητικός, ο άνδρας ο κοινωνικός, δεν χάνει κανένα στοιχείο από την ανθρώπινη φύση του, ο ερωτικός. Γιατί όταν λέμε για τελειότητα, συνήθως οι περισσότεροι έχουν μια ανάγκη ότι ο τέλειος είναι και ευνοχισμένος. Ή τέλειος ή άγιος είναι μόνο ο άνθρωπος που δεν έχει σεξουαλικές επαφές. Αυτός, λένε, έχει και δρόμο προς την αγιότητα ή προς την αρετή, όχι. Ο άνδρας λοιπόν προχωρά και έχει μέσα στη ζωή, όταν έχει όλα όσα είπαμε, και την φυσική ζωή, την οποία όμως τη μετουσιώνει μέσα του σε κάτι υψηλό. Μπορεί πολλές φορές ένας άνθρωπος να κοινωνήσει τον έρωτα, τη φιλία, την καθημερινότητα της ζωής με πολλούς τρόπους. Να το κοινωνήσει βαρετά, να το κοινωνήσει αναγκαστικά, να το κοινωνήσει πικρόχολα, να μην το θέλει και να αναγκάζεται να το κάνει, να πάει στη δουλειά του αναγκαστικά. Αυτά όλα στον άνθρωπο αυτό που είναι άνδρας δεν συμβαίνουν. Δεν συμβαίνουν, δεν μπορούν να συμβούν. Μπορεί να πονέσει, μπορεί να πικραθεί, μπορεί να στεναχωρηθεί, μπορεί να πιέσει τον εαυτό του, αλλά όλα θα γεννηθούν προς όφελος. Όλα θα έχουν ένα πνευματικό υψηλό όφελος και αυτό λέγεται ανδρισμός. Αυτό λέγεται η ιερότητα του όντως. Το αντίθετο στη γυναίκα, ποιο είναι το υψηλό ύψος, είπαμε για τον άνδρα το ένα φύλο, το αντίθετο λοιπόν στη γυναίκα, το ύψος της γυναίκας είναι άλλο. Πολύ διαφορετικό.
Η γυναίκα για να είναι ολοκληρωμένη πρέπει να είναι όπως ένας σπουδαίος κήπος που έχει απ' όλα τα λουλούδια, που έχει απ' όλα τα αρώματα, που έχει απ' όλα, να μην της λείπει κάτι. Όλα όμως τα αρώματά της πρέπει να υπακούουν, να μιλάει γλυκά, να σκέπτεται γλυκά, να περπατάει γλυκά, να θυμώνει γλυκά, να κλαίει γλυκά, να προσεύχεται γλυκά. Και πρώτα απ' όλα έρχομαι σε μια βαθιά ανάγκη να φωνάξω σε εσάς και στον κόσμο που ακούει. Πρώτα να είσαι άνδρας και μετά πιστός. Πρώτα να είσαι άνδρας και μετά άνθρωπος. Πρώτα να είσαι άνδρας και μετά σύντροφος. Πρώτα άνδρας και μετά πατέρας. Πρώτα άντρας και μετά φίλος. Φτάσαμε σε αυτή την ανάγκη, να τονίσω πόσο ανάγκη έχει η ανθρωπότητα σήμερα να δει άνδρα, να δει γυναίκα. Πρώτα να είσαι γυναίκα, δεν το είχαμε πει κάποτε, το είχαμε πει εμείς. Πρώτα θα είσαι γυναίκα και μετά θα είσαι μάνα. Πρώτα θα είσαι γυναίκα και μετά θα είσαι ο εαυτός σου. Πρώτα θα είσαι γυναίκα και μετά θα είσαι φίλη, πιστή. Πρώτα θα είσαι γυναίκα. Γιατί όσο θα είσαι γυναίκα, όλες οι δυνάμεις θα σε πλησιάζουν και θα σε σγώνουν και θα ιερουργείς πολύ ωραία τη γυναικεία σου φύση. Το ερώτημα λοιπόν είναι στο ύψος του άνδρα αυτό, στο ύψος της γυναίκας, ότι η γυναίκα σαν πιο οντότητα πολύμορφη πρέπει να έχει όλη της την ψυχοσωματική δύναμη υποταγμένη, ζυγισμένη και ελεύθερη μέσα, ακριβώς μέσα στο μεγαλούργημα της γυναίκας που είναι η γλυκύτητα, η απαλότητα, η δύναμη, το ορμητικό ποτάμι θα τέριαζε λίγο στον άνδρα, αλλά ποτέ στη γυναίκα. Στη γυναίκα ταιριάζει το ήσυχο ποτάμι που ξέρει να ποτίζει, που ξέρει να μην εμποδίζεται, που ξέρει να προχωράει. Η γυναίκα είναι ένα μεγαλούργημα. Γιατί αισθάθηκε στον άντρα κοντά του, πάντοτε. Πάντοτε. Πού? Στους πολέμους, στην ειρήνη, στους σοφούς, μια γυναίκα δίπλα του. Στους πολιτικούς, μια γυναίκα δίπλα του. Στους θρησκευτικούς, μια γυναίκα δίπλα. Στους μοναχούς, μια γυναίκα δίπλα. Στους άρρωστους, μια γυναίκα δίπλα. Είναι σπουδαίο πράγμα. Στους φυλακισμένους, μια γυναίκα δίπλα. Η γυναίκα, για να είναι δίπλα, πρέπει να έχει αυτή την αρμονία. Αν από τη γυναίκα λείπει κάτι, αν είναι όπως τον άνδρα ξύφος, δεν έχει σχέση με τη γυναικεία της φύση. Σήμερα και στα χρόνια μας η γυναικεία φύση έχει χάσει πάρα πολλά από τις δουλειές που κάνει, από τις ενασχολίες που ασχολείται, από τα ενδιαφέροντα που της τρώνε την καθημερινότητα. Όμως αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι, να πούμε τι έχασε και τι κέρδισε. Το ύψος λοιπόν της γυναίκας είναι να ολοκληρώνεται, να είναι απ' όλα. Θα είναι γυναίκα και μάνα και φίλη και σύντροφος και τα πάντα, τα πάντα. Θα είναι δύναμη που ζυγίζει, που ισορροπεί το σύμπαν. Αν δεν υπήρχε γυναίκα, δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει ζωή. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Μπορούμε άνετα να πεθάνουμε όλοι μας. Να ησυχάσουμε. Εδώ όμως είναι το ερώτημα. Τι θα γίνει αν αυτή η γυναίκα και αν αυτός ο άνδρας ενωθούν πραγματικά μέσα σου? Μέσα στον άνδρα υπάρχει το θηλυκό του κομμάτι και αυτό καλείσαι να ενώσεις. Μέσα στη γυναίκα υπάρχει το αρσενικό της κομμάτι και αυτό καλείται να ενώσει. Όταν ενωθεί το αρσενικό που αντιπροσωπεύει το θετικό σου, το θηλυκό που αντιπροσωπεύει εκείνο που θα γίνεις, το γίγνεσθε αντιπροσωπεύει το θηλυκό σου, και το παιδικό αντιπροσωπεύει αυτό που έζησες και είσαι ακόμα ανήμπορος να το χρησιμοποιήσεις σοφά, να το χρησιμοποιήσεις ωραία, να το χρησιμοποιήσεις προς όφελος εσένα και των ανθρώπων, προς όφελος του σύμπαντος, τότε έχουμε κάτι πολύ σπουδαίο. Όταν ενωθεί αυτό μέσα σου, η υψηλή αρετή σαν υπέροχο φως θα σε λούζει. Δεν θα χρειάζεται να πεις να εδώ είμαι σοφός, μιλάω καλά, ζω. Δεν χρειάζεται. Γιατί δεν χρειάζεται? Γιατί φαίνεται, γιατί υπάρχει, γιατί ο άλλος θα καταλαβαίνει ότι κάτι άλλο έχεις μέσα σου. Πολύ ισχυρό. Θα αναγεννηθεί το θεϊκό κομμάτι της καρδιάς σου. Θα υπάρχεις πραγματικός άνδρας, θα υπάρχεις πραγματική γυναίκα. Αυτή είναι η σπουδαία χαρά του ανθρώπου. Στην εποχή μας πια έχουμε μεγάλη ανάγκη να πούμε στους ανθρώπους άντρας είναι αυτό, γυναίκα είναι αυτό. Αυτό το ερώτημα και μόνο που υπάρχει στην καρδιά των ανθρώπων πια σήμερα είναι πραγματικά
η μεγάλη απόδειξη που φτάσαν οι άνθρωποι. Τόσες επιστήμες, τόσες τέχνες, τόσες σκέψεις, τόση και τόση πληθώρα πληροφορίας, και οι άνθρωποι έχασαν τον άνδρα, έχασαν τη γυναίκα. Σεξουαλικά εκτρώματα κατάντησαν, ζουνε τον έρωτα κατά κόρον. Πολύ λέει έχω έρωτα και δεν έχει γυναίκα μέσα της, δεν έχει άνδρα μέσα της. Πώς θα δώσεις άνδρα αν δεν είσαι άνδρας? Ξέρεις ότι μπορούμε να φτιάξουμε και μηχανήματα για ευχαρίστηση σεξουαλική, αλλά τα μηχανήματα δεν μπορείς να το ονομάσεις άνδρα. Και να φτιάξουμε, έχουν φτιάξει άνθρωποι. Πληροφορούμε από βέβαιες πηγές. Στην Αμερική το έχουν σύστημα να αγοράζουν κούκλες αντί σεξουαλικού συντρόφου. Τι φρίκι! Ο καθένας μπορεί να βαδίσει το δρόμο του. Αλλά θα μιλήσω πολύ πιο ισχυρά. Αυτά ήταν για τους ανθρώπους. Τώρα είναι για το φίλο μου τον Κωνσταντίνο. Βρε φίλε, πώς γίνεται να χάσεις τον άνδρα, πώς γίνεται να μην ξέρεις τι είναι η γυναίκα? Από ένα λόγο. Έχασαν το Θεό οι άνθρωποι στην καρδιά τους και θεοποίησαν το σεξ, θεοποίησαν το χρήμα. Βρε Κωνσταντίνε, βρε παιδί μου, βρε φίλε μου, πώς να σου το πω? Σου μιλάω από την καρδιά μου, σου μιλάω με την ύπαρξή μου, σου μιλάω από όλο μου το είναι. Όταν ο άλλος έχει θεοποιήσει το σεξ, όταν έχει θεοποιήσει την τσέπη, όταν έχει θεοποιήσει τις ανάγκες, όταν φοβάται τις φτώχειες, όταν το ψέμα έχει γίνει αρχή του, κυριαρχεί στην αρχή της υπάρξεώς του, όταν η γυναικεία φιλαρέσκεια είναι η γυναίκα, έχει θεοποιήσει αυτό, εσύ τώρα έρχεσαι και με ρωτάς να σου πω ποιος είναι ο άντρας. Αυτό που άρχει μέσα στον άντρα, και η γυναίκα είναι αυτό που άρχει μέσα στη γυναίκα. Άμα στη γυναίκα άρχει το πάθος, η βλακεία, η ανισορροπία, η αίσθηση ότι η γυναίκα είμαι όταν φοράω ωραίο φόρεμα μόνο, όταν σταματάει εκεί η γυναικεία φύση, ξεκινάει εκεί το τραύμα. Γιατί θεοποίησαν οι άνθρωποι αυτές τις δυνάμεις? Έτσι, τυχαία, τις θεοποίησαν για ένα σπουδαίο λόγο. Δεν έχουν οι άνθρωποι, όχι Θεό, δεν έχουν πνευματική αρετή. Δεν έχουν πνευματική αρετή. Με ρωτάνε οι άνθρωποι γιατί να αγαπάω. Με ρωτάνε, άκου τι με ρωτάνε, γιατί να αγαπάω. Το καταλαβαίνω αυτό. Γιατί να αγαπάς? Δηλαδή τι πρέπει να του πω? Ότι άμα σε δαγκώσω σ' αρέσει? Λέει όχι. Γι' αυτό πρέπει να αγαπάς. Για μην με δαγκώσεις και να μην σε δαγκώνω. Να μην αλληλοδαγκωνόμαστε. Και όταν δεν ξέρουμε τι είναι άντρας και όταν δεν ξέρουμε τι είναι γυναίκα, θα αλληλοδαγκωθούμε, παιδιά. Ή για να μην πω κάτι άλλο, που είστε νέοι, θα πηγαίνουμε άντρες με άντρες και γυναίκες με γυναίκες και θα χανόμαστε μέσα στον εαυτό μας. Θα θέλουμε, έχω ζήσει σαν άντρας, άπειρος. Έχω ζήσει πολύ. Θα πηγαίνουμε με ένα παράπονο, γιατί όλες οι γυναίκες της γης δεν με θέλουν. Και θα πηγαίνουμε με ένα παράπονο, σαν γυναίκες, γιατί όλοι οι άνδρες της γης δεν μου λένε ότι ζω για σένα. Όταν θεοποιηθούν δυνάμεις μέσα στον άνθρωπο, γιατί έχασε το Θεό του, γιατί έχασε την πνευματική του αρετή, γιατί δεν ξέρει τι είναι άνδρας, ενώ είναι άνδρας, γιατί δεν ξέρει να δώσει τη γυναίκα, ενώ οφείλει να δώσει τη γυναίκα. Πώς θα μου δώσει η γυναίκα όταν δεν ξέρει τι είναι η γυναίκα? Πώς θα δώσω άνδρα αν δεν ξέρω τι είναι ο άνδρας? Κάποτε ρώτησα μία κοπέλα, πώς θέλεις να είναι το αγόρι σου? Και μου λέει, δεν ξέρω. Τι να της δώσει αυτό το αγόρι που δεν ήξερε αυτή τι ήθελε? Κάποτε πρέπει να ξέρουμε τι θέλεις. Και άντρα σημαίνει ξέρω τι θέλω. Γυναίκα ξέρει, σημαίνει ξέρω τι θέλω. Τουλάχιστον να ξέρουμε τι θέλουμε. Όταν πάψουν οι θεοποιήσεις της καρδιάς, και οι θεοποιήσεις γίνονται γιατί οι άνθρωποι δεν έχουν Θεό στην καρδιά τους. Δεν τον γνωρίζουν ακόμα τον Θεό οι άνθρωποι. Λυπάμαι για αυτό που λέω. Και άνθρωποι που διδάσκουν το Θεό. Και άνθρωποι που διδάσκουν στα πανεπιστήμια και στα κολέγια και στα αρνητές του Θεού. Και οι μεν και οι δε. Και άνθρωποι που έχουν αρνηθεί την πνευματική αρετή της υπάρξεως. Άνθρωποι που θεωρούνται μεγάλοι και σπουδαίοι γιατί είναι μηδενιστές, γιατί σε οδηγούν στο τίποτα, στο χάος. Γιατί σου λένε είναι καλό.
Κάνε ό,τι θέλεις. Για μια ελευθερία όχι ασίδωτη. Για μια ελευθερία που υποτιμά που υποτιμά τον άνθρωπο, που υποτιμά την ανθρώπινη ύπαρξη. Για αυτά καλούμαστε να μιλήσουμε. Για αυτά. Αν καλούμαστε για αυτά, πώς θα μιλήσουμε για ιερά και άγια? Δεν σκέπτομαι ποτέ να πηγαίνανε στο Χριστό να το ρωτήσουν τι σημαίνει άντρας. Δεν σκέπτομαι ποτέ να πηγαίνανε στο Χριστό να το ρωτήσουν τι είναι γυναίκα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί μόνο τα μάτια του Θεού μιλάγανε. Ο καθένας βαθιά μέσα του ξέρει τι πρέπει να είναι. Και διαπιστώνει αυτά που είπα είναι αλήθεια. Θεοποιήσανε οι άνθρωποι δυνάμεις ξένες και χάσανε και ποιος είναι ο άντρας. Χάσανε και τον δρόμο το μέλλον. Χάσανε και τον έρωτα. Χάσανε τη χαρά της ζωής. Χάσανε την ευτυχία του φίλου. Σήμερα είναι φίλος, αύριο είναι σκύλος και μεθαύριο είναι θρησκευτικός ηγέτης και μετά είναι πολιτικός ηγέτης. Και μετά είναι το τραυματισμένο πλάσμα που συναντάμε παγκόσμια. Και μετά χρειάζονται οι πόλεμοι για να ξεκαθαρίσουμε ποια. Ότι εγώ θεοποίησα το σεξ και εσύ θεοποίησες το χρήμα και αυτή εδώ θεοποίησε τη σεξουαλική της ανάγκη. Και όταν υπάρχουν πολλοί θεοί ψεύτικοι θα γίνει πόλεμος. Ή θα γίνει ο παράδεισος κόλαση. Ο παράδεισος της καρδιάς έχει εξαφανιστεί. Αυτό χάσαμε. Τον παράδεισο της καρδιάς. Και έτσι χάσαμε μαζί και τον άντρα, χάσαμε μαζί και την θρησκεία και πάμε στα ντουβάρια. Πάμε στα ντουβάρια και δεν είμαστε ναός. Πάμε στα ντουβάρια και δεν ξέρουμε τι είναι ο άντρας. Πάμε στα ντουβάρια, διδασκόμαστε 50 χρόνια και δεν έχουμε διδάξει τον εαυτό μας. Πάμε στα ντουβάρια, είμαστε πιστοί, αλλά δεν έχουμε αλλάξει καθόλου. Λίγο να μας κερδίσει κάποιος, στον πυρήνα μας είμαστε τραχείς. Επικίνδυνοι, όχι όλοι. Υπάρχουν και καλές περιπτώσεις. Πάντα υπάρχουν. Αλλά η πλειονότητα των ανθρώπων δυστυχώς έχουν το ίδιο ερώτημα με σένα. Με τους νέους που μου είπες ότι απόψε μου είπες εκφράζω ένα ερώτημα που συναντάω παντού γύρω μου. Έχουν το ίδιο ερώτημα. Και οι κοπέλες έχουν το ίδιο ερώτημα. Και μην κοροϊδεύει κανένας τον εαυτό του. Όσους άντρες και να γνωρίσει μια γυναίκα, μυριάδες άντρες, δεν θα γνωρίσει τη γυναικεία της φύση. Δεν γνωρίζεται έτσι η γυναίκα. Με όσες γυναίκες και να πάει ο άνδρας σαν αρσενικό, με όσες θέλει η ψυχή του, δεν θα γνωρίσει τι είναι ο άνδρας. Γιατί αν με αυτόν τον τρόπο γνώριζε ο ένας το ένα φύλο το άλλο φύλο, τότε πραγματικά θα είχαν πετύχει την ένωση που λέω, την εσωτερική τους ένωση. Θα ήσαν ισορροπημένοι, θα γνωρίζανε τι είναι Θεός, θα γνωρίζανε τι είναι άρετοι, θα γνωρίζανε να μην θεοποιούν πράγματα που είναι ψεύτικα και δεν είναι θεοί, που τους οδηγούν στο μικρό άνθρωπο, στον τραυματισμένο άνθρωπο. Θα γνωρίζανε τη χαρά της ζωής, το νόημα. Άρα θα γνωρίζανε και την άντρας. Και αν ήταν γυναίκες, θα γνώριζαν τι σημαίνει γυναίκα. Και όχι μόνο θα τη γνώριζαν, θα την πρόσφεραν και απλόχερα. Και απλόχερα. Αυτά για την ώρα για την απάντηση αυτή. Σας ευχαριστούμε πολύ.